Αγαπητοί και αγαπητές, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε τη δεύτερη ενότητα του προγράμματος Prison Safe, εστιάζοντας στα διεθνή, ευρωπαϊκά και εθνικά πρότυπα και κανόνες για τη μεταχείριση των κρατουμένων. Αυτή η ενότητα επικεντρώνεται σε 5 κύρια θέματα. Πρότυποι στοιχειώδεις κανόνες των Ηνωμένων Εθνών για τη μεταχείριση των κρατουμένων, οι κανόνες Nelson Mandela. Ευρωπαϊκοί κανόνες φυλακών. Γενικά πρότυπα του Συμβουλίου της Ευρώπης για την πρόληψη των βασανιστήριων και της απάνθρωπης ή εξευτελιστικής μεταχείρισης ή τιμωρίας. Στρατηγική ισότητας ΛΟΑΤΚΙ 2020-2025. Αρχές της Γιογκιακάρτα. Η ενότητα αυτή επικεντρώνεται σε 5 κατευθυντήριες οδηγίες, πρότυπα, κανόνες και άλλα σχετικά έγγραφα που αφορούν τη μεταχείριση των κρατουμένων και των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων γενικότερα. Οι στόχοι της ενότητας είναι: πρώτον, να προωθήσει την ευαισθητοποίηση, την κατανόηση και να ενθαρρύνει περαιτέρω τη γνώση σχετικά με τους πρότυπους στοιχειώδεις κανόνες των Ηνωμένων Εθνών για τη μεταχείριση των κρατουμένων, τους κανόνες Nelson Mandela, τους ευρωπαϊκούς κανόνες φυλακών, τα γενικά πρότυπα του Συμβουλίου της Ευρώπης για την πρόληψη των βασανιστήριων και της απάνθρωπης ή εξευτελιστικής μεταχείρισης ή τιμωρίας, τη στρατηγική ισότητας ΛΟΑΤΚΙ 2020-2025 και τις αρχές της Γιογκιακάρτα. Δεύτερο, να αναγνωρίσει τη σημασία αυτών των κανόνων και οδηγιών για τους κρατούμενους ΛΟΑΤΚΙ. Τρίτον, να αναγνωρίσει κοινά θέματα εντός αυτών των κανόνων και οδηγιών. Πριν ξεκινήσουμε, ας προβληματιστούμε. Γράψτε τις 3 πρώτες λέξεις που σας έρχονται στο μυαλό όταν ακούτε Nelson Mandela. Μην το σκεφτείτε πολύ, απλά γράψτε τις πρώτες λέξεις που σας έρχονται στο νου. Αφού τις γράψετε και μετά την ολοκλήρωση αυτής της παρουσίασης, παρακαλώ δείτε το σύντομο βίντεο που δίνει μια γενική εικόνα των κανόνων Nelson Mandela. Το κλειστό περιβάλλον των φυλακών μπορεί να δημιουργήσει ευαλωτότητες και πιθανόν να αυξήσει τον κίνδυνο κακοποίησης. Οι φυλακές έχουν επίσης την αποστολή να προωθούν την επανένταξη των παραβατών στην κοινωνία. Ως εκ τούτου και για τη διασφάλιση αυτής της αποστολής και της ευημερίας των κρατουμένων, το 1955 το πρώτο συνέδριο των Ηνωμένων Εθνών για την πρόληψη του εγκλήματος και τη μεταχείριση των παραβατών υιοθέτησε τους πρότυπους ελάχιστους κανόνες για τη μεταχείριση των κρατουμένων. Αυτοί αναθεωρήθηκαν και το 2015, μετά από περισσότερα από 5 χρόνια αναθεωρήσεων, τα Ηνωμένα Έθνη υιοθέτησαν διευρυμένους κανόνες που έγιναν γνωστοί ως οι κανόνες Nelson Mandela. Οι πρότυποι στοιχειώδεις κανόνες των Ηνωμένων Εθνών για τη μεταχείριση των κρατουμένων, δηλαδή οι κανόνες Nelson Mandela, αποτελούν τα παγκοσμίως αναγνωρισμένα ελάχιστα πρότυπα για τη διαχείριση των φυλακών και την μεταχείριση των κρατουμένων και έχουν τεράστια αξία και επιρροή στην ανάπτυξη των νόμων, πολιτικών και πρακτικών φυλακών στα κράτη-μέλη σε όλο τον κόσμο. Αν και αυτοί οι κανόνες δεν περιγράφουν λεπτομερώς ένα μοντέλο σοφρονιστικών ιδρυμάτων, καθορίζουν οτιδήποτε γενικά γίνεται αποδεκτό ως καλές αρχές και πρακτικές στη μεταχείριση των ατόμων που στερούνται την ελευθερία και στη διαχείριση των φυλακών. Ο κύριος σκοπός των κανόνων Nelson Mandela είναι η προώθηση ανθρωπίνων συνθηκών φυλάκισης και η αξία και καθοδήγηση του έργου του προσωπικού των φυλακών στην προώθηση της κοινωνικής επανένταξης. Περιέχουν γενικούς κανόνες σχετικά με 4 τομείς, δηλαδή τη διαχείριση του χώρου και των συνθηκών διαβίωσης στις φυλακές, για παράδειγμα σχετικά με την διαμονή και την υγιεινή. Τη διαχείριση της μεταχείρισης των ατόμων που στερούνται την ελευθερία, για παράδειγμα περιορισμούς, πειθαρχία και κυρώσεις, διαδικασίες παραπώνων κτλ. Το προσωπικό του ιδρύματος, παραδείγματος χάρη σχετικά με την εκπαίδευση. Τις εσωτερικές και εξωτερικές επιθεωρήσεις
και περιλαμβάνουν κανόνες που ισχύουν για ειδικές κατηγορίες. Για παράδειγμα, καταδικασμένοι κρατούμενοι, πολιτικοί κρατούμενοι κτλ. Οι κανόνες Νέλσον Μαντέλα επιδιώκουν, για παράδειγμα, να διασφαλίσουν ότι πρέπει να διεξάγονται τακτικές επιθεωρήσεις των φυλακών από ανεξάρτητους φορείς και ότι κατά τη διάρκεια αυτών των επιθεωρήσεων θα πρέπει να υπάρχει απεριόριστη πρόσβαση στους κρατούμενους, συμπεριλαμβανομένης της δυνατότητας υπό καθεστώς εμπιστευτικότητας να συνομιλούν μαζί τους. Επιπλέον, οι κανόνες αυτοί απαιτούν οι κρατούμενοι να μπορούν να έχουν συνεχή επαφή με σημαντικούς άλλους, όπως η οικογένεια και οι φίλοι, συμπεριλαμβανομένης της προσωπικής επαφής. Και όλοι οι κρατούμενοι θα πρέπει να μπορούν να συμμετέχουν σε θετικές και επικοδομητικές δραστηριότητες, όπως η εργασία και το σχολείο, και προγράμματα προωθώντας έτσι την κοινωνική τους επανένταξη. Οι κανόνες του Νέλσον Μαντέλα αναγνωρίζουν επίσης τη μεγάλη σημασία του έργου του προσωπικού των φυλακών και μεταξύ άλλων δίνουν λεπτομερείς κατευθυντήριες γραμμές για την εκπαίδευση του προσωπικού των φυλακών. Μεταξύ άλλων, αυτοί οι κανόνες εστιάζουν σε δύο βασικές αρχές. Ας μάθουμε περισσότερα για κάθε αρχή. Η εγγενής αξιοπρέπεια και αξία των κρατουμένων ως ανθρώπινων όντων. Επομένως, η αξιοπρέπεια και η αξία τους πρέπει να προστατεύονται, πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να διασφαλίζεται η ασφάλεια και η προστασία τους, ενώ τα βασανιστήρια και άλλες μορφές κακομεταχείρισης απαγορεύονται. Η αρχή της μη διάκρισης. Οι κανόνες Νέλσον Μαντέλα θα πρέπει να εφαρμόζονται χωρίς διακρίσεις με βάση τη φυλή, το χρώμα, το φύλο, τη γλώσσα ή τη θρησκεία, τις πολιτικές ή άλλες απόψεις, την εθνική ή κοινωνική καταγωγή, την πολιτισμική ταυτότητα ή οποιοδήποτε άλλο χαρακτηριστικό, όπως ο σεξουαλικός προσανατολισμός. Ωστόσο, αυτό περιλαμβάνει επίσης την υποχρέωση προστασίας των δικαιωμάτων των κρατουμένων με ειδικές ανάγκες. Ως εκ τούτου, οι ατομικές ανάγκες των κρατουμένων πρέπει να λαμβάνονται υπόψη, ειδικά οι πιο ευάλωτες κατηγορίες κρατουμένων και τα μέτρα για την προσαρμογή του καθεστώτος των φυλακών και την προστασία και προώθηση των δικαιωμάτων τους απαιτούνται και δεν θεωρούνται διακριτική μεταχείριση. Το Γραφείο των Ηνωμένων Εθνών για τον έλεγχο των ναρκωτικών και την πρόληψη του εγκλήματος προωθεί τους κανόνες Νέλσον Μαντέλα παγκοσμίως και διαθέτει μία σειρά από πηγές σχετικά με τους κανόνες αυτούς, τις οποίες μπορείτε να συμβουλευτείτε μέσω της ιστοσελίδας του. Αυτοί οι πόροι περιλαμβάνουν βίντεο, ειδήσεις, φυλάδια και ακόμη και ένα διαδικτυακό πρόγραμμα μάθησης σχετικά με τους κανόνες του Νέλσον Μαντέλα. Οι κανόνες αυτοί επιδιώκουν να δημιουργήσουν τις συνθήκες ιδανικής λειτουργίας των φυλακών και με την εφαρμογή των κανόνων αυτών σε όλο τον κόσμο, ωφελούμε τους κρατούμενους, το προσωπικό των φυλακών και την κοινωνία γενικότερα. Πριν εμβαθύνετε σε αυτό το κεφάλαιο, προσπαθήστε να απαντήσετε σύντομα σε αυτές τις ερωτήσεις μόνοι σας. Ποιος ανέψυξε τους κανόνες Νέλσον Μαντέλα? Ποιος είναι ο κύριος σκοπός τους? Σε ποιους τομείς παρέχουν κατευθυντήριες οδηγίες? Οι λέξεις που γράψατε για τον Μαντέλα αντικατοπτρίζονται στους κανόνες Νέλσον Μαντέλα? Εάν ναι, πώς? Τώρα που ολοκληρώσατε το θεωρητικό μέρος αυτού του μαθήματος σχετικά με τους κανόνες Νέλσον Μαντέλα, ας κάνουμε μια άσκηση. Ανοίξτε τη μελέτη περίπτωσης και συμπληρώστε την. Ευχαριστούμε.